Όταν ο χριστιανισμός έγινε σχεδόν σε όλη την Ευρώπη επίσημη θρησκεία, πριν δηλαδή από περίπου 1500 χρόνια από ό,τι μας λένε, διακηρύχθηκε ένα νέο ημερολόγιο. Αυτό έλεγε ότι ο πρώτος χρόνος μετά τη γέννηση του Χριστού ήταν το 1 μετά Χριστόν ή ένα Anno Domini, ένα το έτος του Κυρίου μας στα λατινικά. Έτσι ξεκίνησαν σημειώνοντας το έτος ως I1, 1 μετά Χριστόν. Το I σημαίνει Ιησούς δηλαδή. Για τον ίδιο λόγο χρησιμοποιήθηκε και το γράμμα J από το Ιέσους. Έτσι, το έτος 500 μετά Χριστόν παριστάνονταν είτε με I500 είτε με J500. Σύμφωνα με κάποιους συνωμοσιολόγους λοιπόν, οι οποίοι είναι μεταξύ άλλων μαθηματικοί και φυσικοί, υποστηρίζουν ότι γύρω στα μέσα του 18ου αιώνα η χρονολόγηση άλλαξε. Οι ενδείξεις γι' αυτό πολλές. Από γραβούρες, βιβλία, πίνακες, χάρτες, επιγραφές σε κτίρια, νομίσματα. Για του λόγου το αληθές, τυπογραφημένη σελίδα του Giovanni Giacomo de Rossi, Ιταλία. Ως γνωστόν, ο τυπογράφος αυτός γεννήθηκε το 1627 και έζησε ως το 1691. Το I667 που βλέπετε λοιπόν είναι το δικό μας 1667. Εξώφυλλο του βιβλίου του Μιγγέλ ντε Θερβάντες, ο ευρηματικός Δον Κιχώτης, χρονολογία I605. Ο συγγραφέας γεννήθηκε το 1547 και απεβίωσε το 1627. Το I605 λοιπόν είναι το δικό μας 1605. Βλέπουμε ζωγραφικό πίνακα του Μεσαίωνα με τη χρονολογία I520. Το κοντάκι ενός όπλου με τη χρονολογία J636. Χάρτη της υδρογείου με τη χρονολογία I626. Πινακίδα, πιθανότατα φούρνου, με χρονολογία J647. Μέρος χάρτη που απεικονίζει τη Μεγάλη Ταρταρία, σημερινή Ρωσία, J562. Σας φαίνονται 1500 ετών? Εμένα μάλλον 500 μου φαίνονται. Τι τα θεωρείτε αυτά, ενδείξεις ή αποδείξεις? Μήπως περιμένετε τις αρχές να σας τα πιστοποιήσουν για να τα πιστέψετε? Νομίσματα. Τι έκαναν λοιπόν αυτοί που άλλαξαν τη χρονολογία? Μετέτρεψαν το I και το J σε ένα, προσθέτοντας αυτόματα 1000 χρόνια στο ημερολόγιό μας. Συνεπώς, σύμφωνα με τη θεωρία των συνωμοσιολόγων, τώρα διανύουμε το 1023 μετά Χριστό και όχι το 2023 μετά Χριστόν. Φυσικά, οι ιστορικοί και ακαδημαϊκοί που έχουν ασχοληθεί περιπέζουν αυτή τη θεωρία. Τι άλλο θα μπορούσαν να κάνουν άλλωστε? Αναλογιστείτε όμως οι συνωμοσιολόγοι να έχουν δίκιο. Μετά από τα παραπάνω πάντως εγώ δεν έχω καμία αμφιβολία. Τότε το μέγεθος της χάλκευσης είναι απλά αδιανόητο.